Μαρία, πώς ήταν η μέρα σου σήμερα? Καλή. Δηλαδή ήσουν χαρούμενη? Όχι, εντάξει, χαρούμενη δεν ήμουν. Το επιτρέπεις αυτό στον εαυτό σου? Και τι να κάνω. Αν νιώθεις μπερδεμένος, αν ψάχνεις για λύσεις και θέλεις να μπει σε δράση, πες το στον coach. Πες το στον coach. Καλώς ήρθες στη νέα σου συνήθεια. Πάμε! Εσύ, Χαρά? Επιτρέπεις τον εαυτό σου να μην είσαι ok? Το δέχεσαι? Κορίτσια, κάποιες φορές το επιτρέπω και κάποιες φορές όχι. Καταρχάς να διευκρινίσουμε τι είναι ok και τι δεν είναι. Τι σημαίνει είμαι ok? Πώς το διακρίνουμε, πώς τα διαχωρίζουμε αυτά δύο? Με το συναίσθημα εγώ το συνδέω απόλυτα και μόνο. Ποιο? Ότι με το πώς νιώθω. Και με τα βασικά όμως συναισθήματα, πιστεύω. Δηλαδή, είμαι χαρούμενη, είμαι καλά, ή είμαι στεναχωρημένη, δεν είμαι καλά. Κάπως έτσι. Και μέχρι εκεί. Δηλαδή, λες και δεν υπάρχουν άλλα 87 συναισθήματα από πίσω και στη μία κατηγορία και στην άλλη. Οπότε, εσείς πώς το... Άρα, το να μην είμαι ok σημαίνει ότι νιώθω κάποιο αρνητικό συναίσθημα. Ενώ είμαι ok όταν νιώθω κάποιο θετικό συναίσθημα. Θετικό συναίσθημα, Okay. Συνηθίζεται μάλλον όταν δεν νιώθουμε καλά να έχουμε λίγο ενοχές απέναντι σε αυτό. Στο συναίσθημα εννοώ, το να μην νιώθουμε καλά, το να είμαστε στεναχωρημένοι, θυμωμένοι, οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει. Νομίζω ότι έχει να κάνει περισσότερο με το ότι οι άνθρωποι έχουμε μάθει τα αρνητικά συναισθήματα να τα κατατάσσουμε στα κακά συναισθήματα. Σε αυτά τα οποία δεν θέλουμε να βιώσουμε. Και αρχικά να πούμε ότι δεν υπάρχουν καλά και κακά συναισθήματα. Είναι όλα συναισθήματα, χωρίζονται σε αρνητικά και σε θετικά. Λόγω του ότι ο άνθρωπος είναι φυγόπονόων, δεν θέλει να βιώνει το αρνητικό συναίσθημα και κάνει τα πάντα για να αποφύγει αυτό το συναίσθημα. Και μάλιστα οι έρευνες δείχνουν ότι πολλές φορές καθημερινά κάνουμε πράγματα όχι τόσο να βιώσουμε το θετικό συναίσθημα, αλλά να αποφύγουμε το αρνητικό. Σωστά. Εντάξει. Που το έχουμε βαφτίσει έτσι, γιατί θα το πάω λίγο παραπέρα και θα πω ότι δεν υπάρχουν αρνητικά και θετικά συναισθήματα και από εκεί ξεκινάει όλο αυτό που μας συμβαίνει, που συμβαίνει σε όλους μας. Είναι όλα συναισθήματα και γι' αυτό το λόγο, επειδή τα έχουμε κατηγοριοποιήσει ως αρνητικά και ως θετικά, γι' αυτό το λόγο τα θετικά... Με τα θετικά χαιρόμαστε και τα αρνητικά τα απορρίπτουμε. Από εκεί ξεκινάει. Δεν τα θέλω να τα βιώνω. Τα φοβόμαστε, Δεν τα θέλω. Ενώ στην ουσία αυτά τα συναισθήματα που τα λέμε αρνητικά γιατί πονάνε, έχουν πόνο, γι' αυτό τα έχουμε διαχωρίσει στην ουσία και είναι γεγονός, έχουν κάτι να μας πούνε. Έτσι δεν είναι? Κάθε συναίσθημα αρνητικό κάτι έχει, ένα σοβαρό μήνυμα έχει να μας δώσει. Θα ήταν καλό αυτή τη στιγμή οι ακροατές μας να αναρωτηθούν τι συναίσθημα νιώθουν, να το πιάσουν εκείνη τη στιγμή και να γράψουν πώς νιώθουν. Πώς νιώθω αυτή τη στιγμή. Συνέβη κάτι και νιώθω π.χ. θυμό. Στην αρχή μπορεί να νιώθεις απλά περίεργα και να μην έχεις καταλάβει και τι ακριβώς νιώθεις. Δηλαδή, εγώ το παθαίνω πολύ συχνά μέσα στη διάρκεια της μέρας, παρόλο που είμαι εκπαιδευμένη πάνω σε αυτό. Είναι φορές που στα καλά καθούμενα λέω, κάτσε, εγώ τώρα μια χαρά ήμουνα. Γιατί νιώθω έτσι τώρα, τι έχει γίνει, τι συνέβη και μου προκάλεσε αυτό το συναίσθημα. Και χρειάζεται να κάτσω λίγο να το αναλύσω. Τι νιώθω, νιώθω θυμό, νιώθω εκνευρισμό, τι νιώθω ρε παιδί μου. Θέλει να δώσει λίγο προσοχή. Ή που λέμε καμιά φορά, δεν είμαι καλά, αλλά δεν ξέρω τι έχω. Βρε παιδί μου, τι έχεις, δεν ξέρω τι έχω, αλλά δεν είμαι καλά. Ωραία, τι έχεις. Έγινε κάτι, δεν έγινε κάτι, αλλά εγώ δεν είμαι καλά. Και σταματάς εκεί. Αυτό νομίζω ότι έχει να κάνει πάρα πολύ γιατί δεν έχουμε μάθει και κατά τη διάρκεια της παιδικής μας ηλικίας να εκφράζουμε τα συναισθήματα. Απόλυτα. Και γι' αυτό πάρα πολλές φορές εμείς οι coaches χρησιμοποιούμε και τον τροχό των συναισθημάτων για να μπορέσουμε να τους δώσουμε εικόνες και για περισσότερα συναισθήματα. Μπορούν να εκφράζουν. Την ποικιλία των συναισθημάτων. Ακριβώς. Οπότε το πρόβλημα ξεκινάει ακριβώς από εκεί, ότι δεν έχουμε μάθει ποτέ να εκφράζουμε τα συναισθήματά μας. Μας έχουν μάθει να τα κρύβουμε κάτω από το χαλάκι. Γιατί όμως είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε, να μένουμε και να αποδεχόμαστε το συναισθημά μας? Γιατί είναι σημαντικό? Γιατί είναι ένα κομμάτι του εαυτού μας, της φυσιολογίας μας, του μυαλού μας, της ιδιοσυγκρασίας μας. Δεν είναι κακό
οποιοδήποτε συναίσθημα δεν είναι είναι ένας ταχυδρόμος, ειδικά τα αρνητικά συναισθήματα που είπες, Μαριάννα, πριν. Χρειάζεται να αρχίσουμε να τα βλέπουμε σαν έναν ταχυδρόμο. Μεταφέρουν μηνύματα. Έτσι. Που αν κάτσεις να αναλύσεις, εγώ αυτή τη στιγμή θύμωσα, ας πούμε. Ωραία. Γιατί νιώθω θυμό, γιατί κάτι μου είπε η Μαριάννα. Ωραία. Γιατί αυτό που μου είπε η Μαριάννα, τι μου πυροδότησε, τι μου δείχνει για μένα. Για πρώτα. σένα, σωστά. Και μετά, μπορεί να συνήθως αναλύουμε τι είναι ο άλλος. Μου είπε αυτό. Πάντα. Ζηλεύει, κάνει. Άρα, χρειάζεται αρχικά να αποδεχτούμε το όποιο συναίσθημα. Και να καταλάβουμε ότι είναι πολύ ok να μην είσαι ok. Είναι εντάξει, δεν χρειάζεται πάντα να είμαστε στα κόκκινα και χαρούμενοι και αυτά. Ας αποδεχτούμε, ξυπνάς ένα πρωί και δεν είσαι στα καλά σου. Γιατί μπορεί να είδες κακό όνειρο, γιατί είσαι αγχώνη. Για 1000 λόγους. Οτιδήποτε. Ναι. Είναι εντάξει. Δώσε χώρο σε όλο αυτό. Ο Γκόλμαν λέει ότι το να έχουμε ενσυναίσθηση των συναισθημάτων μας είναι αυτό που μας βοηθάει να μπορούμε να καταλάβουμε και τους άλλους. Γιατί αν εμείς δεν κατανοούμε εμάς και το πώς νιώθουμε, τότε πώς θα μπορέσουμε να κατανοήσουμε τον άλλον πώς νιώθει? Δεν θα μπορέσουμε και θα έχουμε αντίδραση στο συναίσθημά του, το αρνητικό. Θα αντιδράσουμε ως προς αυτό και δεν θα σκύψουμε καθόλου να δούμε τι έχει συμβεί, πώς μπορεί να νιώθει, τι έχει συμβεί πριν, όλα αυτά που ψάχνουμε μετά και τα βρίσκουμε. Και όλο αυτό συμβαίνει, το είπες πριν, θέλω να σταθώ λίγο ακόμη, γιατί σαν πιτσιρίκια, που ποιο είναι το χαρακτηριστικό των παιδιών, ότι την αλήθεια τους τη βγάζουν έτης και έτη ξεκάθαρη. Με το που πάει το παιδί να δείξει, να εκφράσει τη δυσαρέσκειά του, το αρνητικό, ας πούμε, συναίσθημα, κατευθείαν οι ενήλικες πια που έχουν χάσει παιδικότητα θέλουν αυτό να το κρύψουν κάτω από το χαλάκι και του λένε έλα, δεν έγινε και τίποτα, έλα που θύμωσες τώρα, μην κλαις, και μετά και όλα τα υπόλοιπα που δεν θέλω καν να τα πω με τα φύλλα, μην κλαις γιατί και λοιπά, άστο αυτό. Αλλά θέλω να πω ότι όταν σαν παιδί το έχεις μέσα σου όλο αυτό, είναι η αλήθεια σου και είναι τόσο ωραίο που το εκφράζεις και την ώρα που πας να το εκφράσεις 1, 2, 3 σε σταματάνε, μαθαίνεις στην αρχή να το αναγνωρίζεις γιατί λειτουργεί αυθόρμητα και απλά να το κρύβεις και όσο το κάνεις αυτό τελικά σταματάς και να το αναγνωρίζεις. Και το ενοχοποιείς. Γι' αυτό και το βάζεις στο ντουλάπι. Και είναι σαν να παίρνεις το χέρι σου και να το πετάς στο χρονοτούλαπο, ας πούμε. Γιατί ακριβώς όπως είπε και η Μαρία, είναι ένα δικό σου, όλο δικό σου κομμάτι. Και μην ξεχνάμε τότε μιλάμε για αυτογνωσία, που μιλάμε πάρα πολύ και είναι... Εντάξει, για μένα είναι η βάση μιας υγιούς ζωής όσο γίνεται. Έχει να κάνει ακριβώς με την αναγνώριση των συναισθημάτων, των σκέψεων κτλ. Έτσι δεν είναι? Οπότε ας το πάρουμε σαν βάση αυτό. Και τώρα που ερχόμουν εδώ, είδα ένα πατέρα με ένα γιο να του λέει εντάξει, δεν χρειάζεται να κλαις όμως. Και πώς δεν χρειάζεται να κλαίει? Και ποιος θα μου το πει αν εγώ νιώθω? Και αναρωτιόμαι αν γελούσε το παιδάκι το ίδιο, θα του έλεγε δεν χρειάζεται να γελάσει? Όχι, εκεί δεν θα του το έλεγε. Θα μπορεί να του έλεγε ότι σταμάτα, πια μου πήρες τα αυτιά. Όχι, αυτό δεν το έχουμε ακούσει. Εντάξει, υπάρχει και αυτό, αλλά είναι πιο σπάνιο. Ναι. Σήμερα που ήμουν εκεί που σας είπα στο μητέρα, ήταν ένα κοριτσάκι λοιπόν και μου έδωσε το καρότσι του να του το ανοίξω, το δωράκι. Είχε πάρει δώρο ένα καρότσι και μια κούκλα. Το ανοίγω λοιπόν, με χαρά το δέχεται που του άνοιξα το καρότσι, παίρνω και την κούκλα να τη βάλω μέσα στο καρότσι. Ναι. Και ξαφνικά βάζει κάτι κλάματα το δωράκι. Και μένω. Γιατί την κούκλα ήθελε να τη βάλει μόνο του. Βέβαια. Την ξαναβγάζω την κούκλα και του τη δίνω. Ηρέμησε. Όμως θέλω να πω ότι το παιδί εκφράστηκε. Τι ωραίο. Ναι, κατευθείαν. Τι ωραίο. Κοίτα τώρα όμως. Αυτό που κάνεις δεν μου αρέσει. Μέχρι ένα σημείο ήταν χαρούμενο και μετά ξαφνικά βάζει τα κλάματα. Και τι συμβαίνει? Εκφράζω κατευθείαν το συναισθημά μου, οπότε αφού το εκφράζω τόσο απροκάλυπτα, ο άλλος, ο δέκτης, παίρνει το μήνυμα και κατευθείαν κάνει τη διορθωτική εκείνη κίνηση που εμένα θα μου επιτρέψει να βιώσω το επόμενο συναίσθημα, το διαφορετικό, το άλλο. Ενώ αλλιώς, όταν το κρύβεις και δεν ξέρει ο άλλος, γι' αυτό λέμε ότι με την ενσυναίσθηση που είπες πριν, όταν ο άλλος έχει πάρει το κρεμμύδι και για να το ξεφλουδίσουμε εμείς πρέπει να γίνει ολόκληρη ιστορία. Ενώ αν δεν υπάρχει κρεμμύδι και είναι τόσο ξεκάθαρα τα πράγματα, λύνονται αμέσως και όλες οι εντάσεις, τα προβλήματα, τα θέματα. Κερδίζεις χρόνο, ρε παιδάκι, με αυτό θέλω να πω. Κερδίζεις χρόνο και βέβαια όλα ξεκινάνε επειδή εμείς οι γονείς δεν αφήνουμε τα παιδιά μας να εκφραστούν, επειδή όμως αυτό δεν μπορεί να διορθωθεί, δεν μπορούμε να το κάνουμε, να το διορθώσουμε
τουλάχιστον μεγαλώνοντας, οι ενήλικες πια, ως γονείς μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό και να ρωτάμε το παιδί τι είναι αυτό που νιώθεις αυτή τη στιγμή, τι είναι αυτό που θέλεις. Δεν σημαίνει ότι του κάνουμε τα χατήρια, ούτε το αφήνουμε ανορίωτο, αλλά το αφήνουμε να εκφραστεί. Και μόλις εκφράζεται ο άνθρωπος, ο όποιος άνθρωπος, χαλαρώνει κιόλας. Δηλαδή είναι δεδομένο με μαθηματική ακρίβεια ότι θα χαλαρώσει. Το πες μου τι νιώθεις τώρα είναι πολύ σημαντική ερώτηση, γιατί δεν είναι κλειστή. Δηλαδή δεν λες τον άλλον αυτό, ας πούμε, είσαι χαρούμενος. Ναι, τσαντίστηκες τώρα, νευρίασες τώρα ή απογοητεύτηκες. Άσε το παιδί να σου πει και τον ενήλικα ότι πώς νιώθεις τώρα. Να σου πει εκείνος πώς νιώθει. Αν του δώσει δύο επιλογές, θα σου απαντήσει μία από τις δύο. Έτσι δεν είναι? Ενώ μπορεί να είναι κάποιο άλλο συνέστημα. Είναι κλειστή ερώτηση. Είναι κλειστή ερώτηση, ναι. Ενώ για τα συναισθήματα θέλουμε ανοιχτή ερώτηση. Επίσης, μην ξεχνάμε ότι τα αρνητικά συναισθήματα είναι αυτά που μας ενημερώνουν ότι εδώ κάτι πάει λάθος. Δηλαδή, αυτό το πράγμα στη σχέση σε ενοχλεί. Αυτό το πράγμα στη δουλειά σου ενοχλεί. Κάτι πρέπει να αλλάξεις. Εμείς τώρα πώς έχουμε μάθει να δεχόμαστε και να συνηθίζουμε τα αρνητικά συναισθήματα σαν ενώ τα δεχόμαστε, αλλά πρέπει και κάτι να κάνουμε. Θα το πούμε στην πορεία. Είναι πρέπει να το πιάσουμε το αλάρμ αυτό, ότι εδώ γιατί δεν νιώθω καλά. Λέει η Μαρία, ξύπνησα άπειρες φορές και δεν είμαι καλά και ψάχνω να βρω τι είναι αυτό που μου φταίει. Γιατί εντοπίζουμε λοιπόν το συναίσθημα και ψάχνουμε να βρούμε τι είναι αυτό που πάει λάθος για να αλλάξουμε. Γιατί όντως ο στόχος δεν είναι να μείνουμε στο αρνητικό συναίσθημα. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε για να καταλάβουμε τι μας συμβαίνει? Το ένα, το κλασικό που λέμε πάντα, είναι ότι γράφουμε το συναίσθημα, γράφουμε τις σκέψεις μας, γενικά κρατάμε ένα συναισθηματικό ημερολόγιο. Σωστά. Έτσι. Άλλο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε για να αλλάξουμε την διάθεσή μας, γιατί εντοπίζουμε τι είναι και πάμε μετά να αλλάξουμε τη διάθεσή μας, να βρούμε μια λύση τέλος πάντων. Αν θέλουμε. Άμα δεν θέλουμε, τι θέλουμε? Να μείνουμε μέσα στο βούρκο, δεν νομίζω. Πάντα όχι. Δεν νομίζω ότι αυτό θα είναι. Να σας πω κάτι. Επειδή τώρα μιλάτε και με έναν άνθρωπο ο οποίος αντιμετωπίζει αρκετά συχνά θέματα με τα συναισθήματα, δηλαδή κατά τη διάρκεια της ημέρας είμαι λίγο roller coaster. Και υπάρχουν και περίοδοι που δεν είμαι καλά όλη την ημέρα. Έχω παρατηρήσει ότι μια πολύ καλή άσκηση είναι η ευγνωμοσύνη. Βεβαίως. Να γράψεις. Αλλάζει την εστίαση. Αυτό ήθελα να πω. Αλλά ναι. δεν πιάνει πάντα, παιδιά. Όχι. Και εκεί θέλει και λίγο προσοχή. Γιατί αν εγώ βιώνω συναισθήματα πόνου, συναισθήματα θυμού, λύπης, και πάω και πιέσω τον εαυτό μου να γράψω γιατί είμαι ευγνώμων, που βλέπω τη θάλασσα από το σπίτι μου, που έχω δύο παιδάκια εκεί. Μου πυροδοτείς κι άλλο μέσα. Ναι, σου το μεγαλώνει εκείνη την ώρα. Δεν μπορώ. Αν μη τι άλλο δεν το λύνει. Δεν το λύνει. Συμφωνώ ότι δεν το λύνει. Το κάνει πιο μεγάλο. Και πρόσφατα είχα μια συνεδρία με μια κοπέλα η οποία περνούσε πένθος γιατί έχασε τον μπαμπά της και μου λέει: ξέρεις κάτι, αυτές τις ασκήσεις που είχαμε κάνει τότε με την ευγνωμοσύνη δεν με βοηθάνε. Δεν μπορώ, μου λέει τώρα, να τις κάνεις. Της λέω: κορίτσι μου, δεν χρειάζεται να τις κάνεις. Μην τις κάνεις. Μην πιέζεις άλλο τον εαυτό σου. Εκεί έρχεται αυτό το είναι OK να μην είσαι OK, γιατί είναι λίγο λεπτή η ισορροπία. Να αποδεχτώ ότι όντως μπορεί να είναι μια περίοδος που δεν είμαι καλά και είναι εντάξει. Βίωσε το, δώσε χώρο. Σαφέστατα. Μόνο έτσι πρέπει να γίνει. Απλά υπάρχουν συναισθήματα που είναι στιγμιαία. Κάτι μου είπες, θύμωσα, οπότε εκεί κάθομαι. Όταν όμως είναι συναισθήματα που έχουν έρθει και είμαι σε μια κατάσταση συγκεκριμένη για ένα διάστημα, άστο να το βιώσεις. Απλά δεν θα κάτσεις για πάντα αν είσαι στα πατώματα. Στα πατώματα κάποια στιγμή χρειάζεται να σηκωθείς και να μπεις στη δράση. Πάρα πολλοί κόσμος πλέον στην εποχή αυτή που ζούμε είναι μόνιμα, είναι η καθημερινότητά του να είναι από το πρωί μέχρι το άλλο πρωί σε δυσάρεστα συναισθήματα. Και αυτό χώρια από όλα τα άλλα, και θέλω να το πω γιατί είναι και η περίοδος τώρα τέτοια, παιδιά, ρίχνει το ανοσοποιητικό μας, το πηγαίνει στο πάτωμα και γι' αυτό βλέπεις 9 στους 10 που είναι αρρωσταίνουν, με τζιμπάνο ότι υπάρχει και δεν υπάρχει. Το ανοσοποιητικό πέφτει. Αυτό, αν το έχουμε στο μυαλό μας, κάτι πάλι μπορείς να κάνεις. Δώσου σημασία λίγο. Δώσου σημασία, ναι. Εγώ συμφωνώ απόλυτα με τη Μαρία που λέει ότι... Με μένα δεν συμφωνεί απόλυτα. Όχι, και με σένα θα πω τώρα, θα πω βρε. Αν μη τι άλλο γελάμε σε αυτό το podcast.
στο κομμάτι που λες ότι δεν μπορώ τη στιγμή εκεί να κάνω κάτι. Καλά, εκτός ότι υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές που μπορείς να χρησιμοποιήσεις, σημασία έχει να βρεις βέβαια την αιτία. Όχι να πας να θάψεις το συναίσθημα, να έχεις βρει την αιτία και να το δεις διαφορετικά. Εγώ λοιπόν την περασμένη εβδομάδα δεν ήμουνα καθόλου καλά συναισθηματικά. Τι έγινε, κορίτσια? Την εβδομάδα κάτι συνέβαινε. Και εγώ δεν ξέρω, μπορεί να ήταν ανάδρομος Ερμής. Δεν ήμουνα καλά, εν πάση περιπτώσει. Εντάξει, το επέτρεψα στον εαυτό μου. Έψαξα να βρω τι μου φταίει. Έτσι, έκανα τις ασκήσεις μου, βρήκα, έκλαψα, το ευχαριστήθηκα, ηρέμησα και πήγα παρακάτω. Δεν έκατσα όμως εκεί μια εβδομάδα να κλαίω. Είπα, το επιτρέπω. Εντάξει, κατάλαβα τι μου γίνεται. Γύρισα στο τώρα, γιατί συνήθως οι λόγοι που μας κάνουν χάλια αφορούν ή παρελθόν ή μέλλον. Εμένα αφορούσε μέλλον, οπότε ήρθα στο παρόν και μια χαρά το αντιμετώπισα. Μια τεχνική λοιπόν είναι οι ευγνωμοσύνες, είναι να καταγράφουμε τα συναισθήματα. Μπορούμε να αθληθούμε. Βέβαια. Για να αλλάξουν τις ορμόνες μας. Έτσι. Εκεί νομίζω ότι βοηθάει πάρα πολύ. Η άσκηση, περπάτημα είναι. Χορός, περπάτημα, κολύμπιο, ότι αρέσει τον καθένα, μουσική. Είναι εξαιρετικό όλο αυτό και μπορούμε να το κάνουμε ακόμη και όταν είμαστε χάλια. Μπορούμε να το κάνουμε. Να βγούμε να περπατήσουμε, θα το κάνει ο καθένας. Πόσες φορές έχουμε ακούσει οι ανθρώπους, ας μην πούμε για μας, που είμαστε πολύ αθλητικές εξάλλου. Ναι. Φημιζόμαστε. Που λένε ότι εγώ, ρε παιδί μου, δεν ήθελα με τίποτα να σηκωθώ να πάω για τρέξιμο σήμερα, αλλά τα έβαλα τα παπούτσια, βγήκα και γύρισα και ήμουνα τέλεια. Ευτυχώς που δεν με ρούφηξε ο καναπές. Δεν είναι τυχαίο, γιατί αυτό που είπες, δουλεύουν οι ορμόνες. Ναι. Είσαι σε άλλη κατάσταση μετά. Πάντα βοηθάει αυτό. Ναι, αυτό είναι το μόνο. Είναι κάτι που είναι πάρα πολύ εύκολο. Άλλοι άνθρωποι μπορεί να έχουν καλλιτεχνική αναζήτηση, οπότε να εκφράζονται μέσα από. Ζωγραφική. Τραγουδώντας. Ναι. Όπως εσείς άλλες φορές μην το κάνετε τώρα. Τέλος πάντων. Ο καθένας έχει, ανάλογα με τη διάθεσή του, μπορεί να έχει. Πώς θέλεις να χορεύουμε? Όχι τώρα. Είμαστε εξίσου καλές. Το ξέρω. Είμαστε πολύ τάλαντα κορίτσια. Έτσι. Με λίγα λόγια για να μην το πλατιάζουμε τώρα. Ακριβώς. Μην ξεχνάτε ότι οι παιδοψυχίατροι βάζουν τα παιδάκια να ζωγραφίζουν. Βέβαια. Και αυτό δεν είναι τυχαίο, γιατί μέσα από εκεί και από τους μεγάλους. Ναι, βλέπεις πάρα πολλά πράγματα. Μια άλλη τεχνική είναι το mindfulness, που πρέπει να πούμε ότι είναι βουδιστική τεχνική, γιατί από εκεί ξεκινάει. Το mindfulness τώρα θέλει. Παρακολουθείς το σώμα. Επεισόδιο ολόκληρο, γιατί είναι πολύ εντάξει, καταλαβαίνουμε. Τέλος πάντων, που είναι πολύ εύκολο και πρακτικό. Μπορούμε κατά τη διάρκεια της ημέρας να ρυθμίσουμε στο ρολόι μας κάποιες στιγμές μέσα στην ημέρα ξυπνητήρι, ξέρω εγώ στις 10, ξυπνητήρι στις 2 το μεσημέρι, στις 5:30. Να χτυπάει εκείνη την ώρα λοιπόν ξυπνητήρι. Και αυτό να μας θυμίζει ότι εκείνη την ώρα πρέπει να σταματήσουμε οτιδήποτε κάνουμε. Και να μας να παρατηρήσουμε εμάς. Να πάρουμε ανάσα, να νιώσουμε το σώμα μας, να οραματιστούμε. Τι συμβαίνει εκείνη την ώρα? Νομίζω ότι βοηθάει πάρα πολύ. Αυτή λοιπόν είναι η άσκηση stop. Ωραία, μπορούμε να τη σημειώσουμε, να την έχουμε γρήγορη. Είναι πάρα πολύ ωραία και γενικά χρειάζεται μέσα στην ημέρα. Θέλω να συμπληρώσω κάτι στο mindfulness, επειδή και αυτή η άσκηση είναι κάπως έτσι. Μην προσπαθήσουν οι φίλοι μας που μας ακούνε και μας βλέπουν να πιέσουν το μυαλό τους προς μια κατεύθυνση. Ο στόχος εδώ είναι να είμαστε χαλαροί, έτσι. Αυτό είναι το βασικό. Ναι, αλλά πώς το κάνεις αυτό? Δώσε ένα tip. Δηλαδή, θα πρέπει να επιτρέπεις να ρέει αυτό που νιώθεις, που σκέφτεσαι, και να παρακολουθείς το σώμα σου. Χωρίς κριτική. Παρατήρηση χωρίς κριτική. Τι συμβαίνει, ότι αυτή τη στιγμή συμβαίνει αυτό. Δεν το κρίνω. Συμβαίνει αυτό. Έχω τύχει παλμή. Να αντέξουμε, να μην κρίνουμε λίγο. 5 λεπτά, 15 την ημέρα, 5. Είναι πολύ σημαντικό, έτσι. Ναι. Να μην κρίνουμε για. Και βέβαια να μπορούμε να έχουμε τη δύναμη να ζητάμε βοήθεια από τους άλλους. Παιδιά, δεν γίνεται διαφορετικά. Ή από κάποιους φίλους ή από κάποιον ειδικό. Έτσι. Δεν είναι ντροπή, δεν είναι κακό. Και ο ειδικός δεν είναι ότι είναι κάτι ιδιαίτερο από σένα, αλλά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αφιερώσει χρόνο για να μελετήσει κάποια πράγματα και να τα δουλέψει. Την ώρα που εσύ δουλεύεις και κάνεις τυχή εργασία, ο άλλος κάνει την ψή εργασία. Αυτή είναι και η βασική διαφορά, έτσι. Αυτή είναι, και επίσης βοηθάει πάρα πολύ, άσχετα αν θα τα πεις. Όταν νιώσεις ελεύθερος να πεις αυτά που νιώθεις σε κάποιον, μπορεί να είναι coach, ψυχοθεραπευτής, ψυχολόγος, ο κολλητός, ο σύντροφός, όπου εσύ νιώθεις άνετα,
τελικά πάντα βγαίνει αυτό ότι ρε παιδί μου, δεν του είπα κάτι που δεν ξέρω, αλλά είναι διαφορετικά να τα λες σε τρίτο πρόσωπο. Όποιο και αν είναι αυτό το τρίτο πρόσωπο. Είναι σαν να ξαφνικά να βλέπεις τα πράγματα πιο ξεκάθαρα, πιο συγκεκριμένα και πιο απλά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το πούμε. Δεν είναι, δηλαδή η θεραπεία ή το coaching δεν κινείται κάποιος δορυφόρος με τις μαγικές μας δυνάμεις. Λειτουργεί και κατά αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, έχει όμως και πολλές τεχνικές που... Και πολλές τεχνικές. Ναι. Να δώσω άσκηση. Να δώσεις γιατί... μία ακόμη άσκηση, γιατί σήμερα έχουμε πει πολλές. Ναι, αλλά δεν πειράζει, δώσω άλλη μία τώρα. Είναι ωραία. Θα συνεχίσω την άσκηση τη δικιά σου. Για πες. Θα δώσουμε ερωτησούλες έξτρα. Για πες. Να γίνει κι άλλη δουλίτσα. Ναι. Τα ξεφρουδίσουμε το κρεμμύδι περισσότερο. Οπότε, ξεκίνησε πριν η Μαριάννα λίγο πριν και μας είχε πει ότι είναι πάρα πολύ βοηθητικό το ημερολόγιο συναισθημάτων. Οπότε, θα το πάω σε μια συγκεκριμένη κατάσταση, σε μια συγκεκριμένη στιγμή που νιώθω αυτό το συναίσθημα που το έχω μάθει να το λέω αρνητικό. Το καταγράφω. Τι νιώθω. Νιώθω θυμό. Και τι άλλο. Το γράφω το και τι άλλο. Και τι άλλο, νιώθω πίεση. Και τι άλλο, αυτό το και τι άλλο μπορεί να κρατήσει για πάντα, αλλά ας πούμε για την άσκηση ότι μπορούμε να έχουμε σε κάθε ερώτηση 3 και τι άλλο. Οπότε, τι νιώθω, αυτό και τι άλλο 3 φορές και τι άλλο και τι άλλο. Αφού το έχω λοιπόν κάπως αναλύσει και το έχω φέρει και το βλέπω και έχω την εικόνα, αυτό που νιώθω, τι κάνει στο σώμα μου, το έχουμε ξαναπεί και σε άλλο επεισόδιο σε σχέση με το σώμα και τα συναισθήματα, αλλά αυτό είναι, παιδιά. Καλώς ή κακώς, αυτό είναι. Πού το νιώθω στο σώμα μου, το νιώθω εδώ, στο στομάχι μου. Και πού αλλού το και τι άλλο. Το νιώθω και εκεί. Και πού αλλού, οπότε να τη εικόνα μεγαλώνει, απλώνεται και την έχω πιο καθαρή. Τι μπορώ να κάνω γι' αυτό τώρα. 3 φορές και τι άλλο, το οποίο μπορεί να είναι να σηκωθώ, να βάλω μουσική, να ποτίσω τα λουλούδια μου, να πάρω ένα τηλέφωνο, οτιδήποτε. Η 4η ερώτηση είναι, εάν συνέβαινε αυτό στο κολλητό μου, τι θα του έλεγα για να τον βοηθήσω να νιώσει καλύτερα, και τι άλλο και τι άλλο και τι άλλο. Και η τελευταία ερώτηση, την επόμενη φορά που θα με παρατηρήσω ότι νιώθω κάπως, αφού έχω κάνει την άσκηση, έτσι, την επόμενη φορά που θα μου φέρει ζωή μια αντίστοιχη κατάσταση και θα παρατηρήσω αυτό το συναίσθημα, τι θα κάνω διαφορετικά από αυτό που έκανα μέχρι τώρα, και τι άλλο και τι άλλο και τι άλλο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία άσκηση αυτή, διότι μετά έχεις γράψει μια έκθεση δικιά σου και τη διαβάζεις ξανά και λες τελικά δεν είναι τόσο, δηλαδή it's okay. Ναι, βγαίνει, καταλαβαίνεις τι σου συμβαίνει. Έχεις την εικόνα πια. Βοηθάνε πολύ. Τέλεια. Τι ωραία, τα είπαμε και σήμερα. Τα είπαμε και σήμερα. It's okay not to be okay. Μαράκι μου, νιώθεις καλύτερα. Ναι, πάρα πολύ, παιδιά. Με το που ξεκινάμε εδώ, νομίζω ότι αρχίζουμε να νιώθουμε καλύτερα. Τους μόνους που κουράζω νομίζω ότι είναι η VPG Production. Όχι. Τα καλύτερα άσχα να πάνε, οπότε εντάξει. Είμαστε αγαπησιάρες. Οπότε μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe στο κανάλι μας, να βάλεις 5 αστεράκια και να μας ακολουθήσεις στα social. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Φιλάκια! Να θυμάσαι, ό,τι και αν σε απασχολεί, μην το κρατάς μέσα σου. πες το στον coach.